Γεια σας κορίτσια μου. Είναι το τέταρτο βιντεάκι που γυρνάω αυτή την εβδομάδα. Γενικά δεν με θέλει νομίζω αυτή την εβδομάδα, ούτε το unboxing με θέλει, γι' αυτό και το μετέτρεψα σε haul. Θα σας εξηγήσω στην πορεία το λόγο που έγινε αυτή η αλλαγή. Ξέρετε, είναι αυτός ο νόμος του Κοέλο που λέει ότι αν ένα πράγμα συμβεί μία φορά μπορεί και να μην ξανασυμβεί. Αν όμως συμβεί δεύτερη, σίγουρα θα συμβεί και τρίτη. Εγώ το έπαθα αυτό αυτή τη εβδομάδα αρκετές φορές. Ελπίζω να μην στραβώσει κάτι και τώρα. Θα δούμε. Πήρα, όπως σας είπα, κάποια πράγματα από φαρμακείο. Βασικά πήρα λίγα πράγματα και επ' ευκαιρίας δοκίμασα και κάποια άλλα. Αλλά επειδή μάζεψα μερικά, όχι πάρα πολλά, είπα ότι είναι ευκαιρία να σας τα δείξω. Οπότε πάμε να ξεκινήσει αυτό το pharmacy haul για να τα δούμε μαζί ένα-ένα. Ξεκινάμε μία κρέμα χεριών. Είναι μία κρέμα χεριών την οποία την αγοράζω από πολύ παλιά. Είναι η Kera di Cupra και είναι αυτή εδώ με το χρυσό καπάκι. Παλιά αγόραζα αυτή με το κόκκινο καπάκι, αυτήν εδώ δεν ξέρω τι διαφορά έχει. Όπως βλέπετε την έχω πολύ χρησιμοποιήσει γιατί την έχω εδώ και πάρα πολύ καιρό και απλά περίμενα να μου έρθουν και τα υπόλοιπα να σας τα δείξω. Πάντως είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένη από αυτήν εδώ την κρέμα γιατί πρώτον είναι εξαιρετικά οικονομική, είναι γύρω στα 1,40 € η τιμή της. Είναι στα 75 ml που για μένα είναι μια πολύ ικανοποιητική ποσότητα, ειδικά αν σκεφτείτε το 1,40, 1,5 € τέλος πάντων που κοστίζει. Και νομίζω ότι είναι μία πάρα πολύ αξιοπρεπής κρέμα χεριών, αρκετά ενυδατική. Η μυρωδιά της είναι πολύ όμορφη και διακριτική, δεν σε ενοχλεί, απορροφάται σχετικά γρήγορα από τα χέρια και νομίζω πλήρως από ένα σημείο και μετά. Και γενικά είναι μία κρέμα την οποία εγώ θα την πρότεινα με κλειστά μάτια, τη χρησιμοποιώ εδώ και πολλά χρόνια όπως σας είπα. Και αν αναλογιστείτε ότι είναι πολύ πιθανό να πετύχετε την προσφορά που είναι μία συν μία δώρο γύρω στα 2 € και κάτι, θεωρώ ότι σίγουρα αξίζει τον κόπο να τη δοκιμάσετε. Το δεύτερο προϊόν που πήρα είναι κάτι που πάλι το έχω εδώ και αρκετό καιρό, αλλά το ξαναπήρα πριν μου τελειώσει, θα σας εξηγήσω όμως το λόγο. Είναι το μισελέρ νεράκι από την Bioderma, τον Sensibio. Είναι αυτό εδώ το νεράκι. Είναι ένα μισελέρ νεράκι από το οποίο εγώ είμαι αρκετά ικανοποιημένη. Θεωρώ ότι κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά με το μακιγιάζ, βγάζει πάρα πολλά πράγματα. Δεν νομίζω ότι βγάζει αδιάβροχη μάσκαρα τόσο πολύ εύκολα. Σε γενικές γραμμές όμως είναι ένα νερό το οποίο εγώ το χρησιμοποιώ πολύ συχνά όταν θέλω να κάνω ντεμακιγιάζ. Και ο λόγος που το ξαναπήρα πριν μου τελειώσει η προηγούμενη συσκευασία που έχω είναι το καπάκι του. Το οποίο, παιδιά, είναι με αυτήν εδώ την αντλή, αν μπορείτε να δείτε. Είναι πολύ εργονομικό αυτό το καπάκι γιατί τι κάνετε. Παίρνετε ένα pad, ένα βαμβακάκι, πιέζετε απλά μία φορά προς τα κάτω και όπως βλέπετε βγάζει την ποσότητα στο βαμβακάκι. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ πρακτικό γιατί δεν χρειάζεται καν να το βγάλετε από το ντουλάπι σας, μπορώ να πω. Κάνετε ένα πάτημα με το χέρι και απλά ξεβάφεστε. Μου άρεσε πολύ για αυτό το σκοπό, το θεωρώ πολύ εργονομικό. Κατά τα άλλα, είναι το ίδιο ακριβώς προϊόν με το άλλο νεράκι της Bioderma. Αν σας βολεύει εκείνο, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και νομίζω ότι δεν έχει και διαφορά στην τιμή. Έχω βάλει ως στόχο φέτος να δοκιμάσω κάθε κρέμα χεριών που κυκλοφορεί. Οπότε, επ' ευκαιρίας, πήρα και την Youth Lab κρέμα χεριών. Είναι αυτή εδώ η κρέμα με το πολύ όμορφο αυτό κίτρινο στη συσκευασία της. Είναι στα 50 ml συγκεκριμένη. Είναι μια κρέμα χεριών την οποία δεν έχω δοκιμάσει. Η μυρωδιά της όμως, λίγο που την άπλωσα στο χέρι, είναι μυρωδιά καρύδας. Να σας πω την αλήθεια, είναι εκείνη η μυρωδιά καρύδας που είναι λίγο αποπνικτική. Δηλαδή θυμίζει κάπως το άρωμα από Body Shop που έχω αναφέρει σε παλιότερα βίντεο κλπ. Αλλά με το πέρασμα της ώρας εξασθενεί αυτή η μυρωδιά και γίνεται λίγο πιο διακριτική. Έως πολύ θα έλεγα πιο διακριτική. Σαν υφή δεν ξέρω ακόμα, γιατί είναι ένα προϊόν που θα το δοκιμάσω εκτενώς μελλοντικά και να σας πω ότι η τιμή της ήταν αρκετά καλή, νομίζω ήταν γύρω στα 4 με 5 €. Και τι δεν θα μπορούσε να λείπει από αυτό εδώ το haul, φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει το Nuxe Rêve de Miel, είναι το balm των χιλιών, σας το δείχνω με το κουτάκι του. Πήρα μία κανονική συσκευασία, δεν μπορούσα να μην την δοκιμάσω άλλωστε. Είναι αυτό εδώ για όσους δεν το ξέρετε, πιστεύω όμως ότι περισσότεροι σίγουρα το γνωρίζετε. Είναι λοιπόν το balm από την Nuxe. Εξακολουθεί η μυρωδιά του να μου θυμίζει πορτοκάλι και όχι μέλι. Το δοκίμασα λίγο έτσι πάνω στο χέρι μου και νομίζω ότι έχετε δίκιο όσες μου λέτε ότι είναι πιο ενυδατικό, ακόμα πιο ενυδατικό από το stick, οπότε έχω πολύ μεγάλες προσδοκίες από αυτό εδώ το προϊόν. Η τιμή του ήταν στα 8 €. Βέβαια δεν θα το είχα παραγγείλει εάν έβλεπα τι περιείχε το επόμενο πακέτο που θα σας δείξω, γιατί περιέχει ένα ακριβώς τέτοιο προϊόν σε κανονικό μέγεθος, αλλά δεν πειράζει, νομίζω ότι δεν θα πάει χαμένο ούτως ή άλλως. Και περνάω στο επόμενο πακετάκι, το οποίο είναι και η πέτρα του σκανδάλου και ο λόγος για τον οποίο αυτό το βίντεο δεν έγινε unboxing, γιατί μου ήρθε κουνημένο
και είχε φύγει το λαδάκι πιο συγκεκριμένα αυτό εδώ. Είχε περιλούσει όλα τα υπόλοιπα προϊόντα, οπότε καταλαβαίνετε ότι έπρεπε να τα βγάλω, να τα καθαρίσω και μετά να σας τα δείξω, γιατί κολλούσαν τα πάντα, δεν μπορούσα να πιάσω τίποτα. Παρ' όλα αυτά έχουν αρωματιστεί με ένα πάρα πολύ όμορφο άρωμα, οπότε δεν παραπονιέμαι. Λοιπόν, είναι ένα πακέτο προσφοράς από την Nux, περιέχει 4 προϊόντα, θα τα ανοίξω και θα τα δούμε μαζί ένα-ένα και θα σας πω αρχικά ότι η τιμή του πακέτου ήταν γύρω στα 19,5, κάπου εκεί, και τη βρήκα σχετικά συμφέρουσα την τιμή, μπορώ να πω. Βέβαια, όλα τα προϊόντα δεν είναι σε κανονικό μέγεθος, το μόνο που είναι σε κανονικό μέγεθος, όπως σας είπα και πριν, είναι το Gravé de Miel, το οποίο περιέχεται πάλι στο κουτί, αλλά ο λόγος που το παρήγγειλα ήταν επειδή ήθελα να δοκιμάσω το λαδάκι της Nux, το ξηρό λάδι, και ήταν στα 30 ml η συσκευασία του, οπότε θεώρησα μια καλή ευκαιρία, γιατί δεν ήθελα να δώσω 20 ευρώ και να πάρω το κανονικό μέγεθος σε περίπτωση που δεν μου άρεσε. Πάμε να κάνουμε unboxing. Ας κάνουμε ένα mini unboxing. Ξανά λοιπόν το lip balm σε κανονικό μέγεθος, είναι στα 15 γραμμάρια και νομίζω ότι είναι το μόνο προϊόν της συσκευασίας που είναι σε κανονικό μέγεθος, γιατί τα άλλα όλα είναι σε μικρότερο μέγεθος. Υπάρχει ακόμη στο πακέτο μία κρέμα, μία ενυδατική κρέμα, η οποία είναι 48 ώρη και γράφει ότι είναι για κανονικά δέρματα. Είναι στα 15 ml και είναι η Crème Fraîche de Beauté. Είναι αυτήν εδώ. Δεν την έχω δοκιμάσει καθόλου. Θα τη δοκιμάσω και θα σας πω. Νομίζω ότι είναι κρέμα προσώπου. Έχει αυτή την πολύ χαρακτηριστική μυρωδιά της Nux, η οποία είναι μια πολύ όμορφη μυρωδιά. Πρέπει να περιέχει γεσεμί, γαρδένια, κάτι τέτοιο τουλάχιστον. Θα δω πώς θα πάει και αυτή. Μου αρέσει εξαιρετικά η μυρωδιά της, να σας πω την αλήθεια. Και μου θυμίζει πολύ και τη μυρωδιά που έχουν οι άλλες κρέμες από Nux, γιατί έχω δοκιμάσει κρέμες από Nux προσώπου. Να σας πω την αλήθεια ότι δεν είμαι ενθουσιασμένη με καμία από αυτές. Θα δω πώς θα πάει αυτή. Βασικά έχω ακόμα μια κρέμα νύχτας, νομίζω, της Nux, την οποία, επειδή είμαι λίγο μελής και ντρέπομαι που το ομολογώ, αλλά μερικά βράδια απλά ξεβάφομαι και πέφτω να κοιμηθώ χωρίς να βάλω τίποτα στην επιδερμίδα μου. Ξέρω, δεν πρέπει. Η επιδερμίδα χρειάζεται περισσότερη φροντίδα, αλλά το ομολογώ, είμαι λίγο αμελής, έως πολύ θα έλεγα. Οπότε μου έχει περισσέψει ακόμη αρκετή ποσότητα. Θα δω πώς θα πάει και η νύχτα και αυτήν εδώ και θα σας έχω λεπτομέρειες στο μέλλον. Το επόμενο προϊόν είναι πάλι μια κρέμα χεριών. Είπα, έχω βάλει ως στόχο να τις δοκιμάσω όλες φέτος. Είναι πάλι από τη σειρά Gravé de Miel και είναι η κρέμα χεριών και νυχιών με μέλι, πολύτιμα έλαια και βιταμίνη Ε. Και λέει ότι επανορθώνει, θρέφει και προστατεύει. Είναι αυτήν εδώ η κρέμα. Είναι στα 30 ml και αυτή. Και λογικά περιμένω να έχει μία μυρωδιά παρόμοια με το lip balm. Ναι, όντως έχει μια μυρωδιά παρόμοια με το lip balm. Πολύ πιο διακριτική όμως. Ναι, πάλι εδώ μπορείς να διακρίνεις το πορτοκάλι, αλλά σε πολύ πιο ήπια ένταση θα έλεγα. Μου φαίνεται αρκετά ενυδατική και αυτήν εδώ. Αν είναι στην ίδια φιλοσοφία με το lip balm, νομίζω ότι θα είναι πολύ ενυδατική και αυτή. Θα τη δοκιμάσω και θα δω πώς θα πάει. Μπορεί να σας κάνω μελλοντικά και ένα crash test με κρέμες χεριών αποκλειστικά τέτοια εποχή. Και το τελευταίο προϊόν του πακέτου είναι το ξηρό λαδάκι της Nux. Νομίζω λέγεται Huile Prodigieuse. Συγχωρέστε, τα γαλλικά μου είναι κάτω από basic επίπεδο. Είναι λοιπόν το ξηρό λάδι της Nux. Είναι ένα πολυχρηστικό ξηρό λαδάκι για πρόσωπο, σώμα και μαλλιά. Και αυτό θρέφει και επανορθώνει και είναι για όλους τους τύπους δέρματος. Και επειδή, όπως σας είπα και πριν, άνοιξε και περιέλουσε έτσι όλα τα προϊόντα, έχω ακόμα κάποια υπολείμματα εδώ από το συγκεκριμένο. Λογικά πρέπει να μου έχει πάει γύρω στα 28 ml, κανένα δύο πρέπει να τα έχει χάσει από ό,τι βλέπω εδώ. Οφείλω να ομολογήσω ότι η μυρωδιά του είναι πολύ όμορφη και διακριτική. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο απορροφάται κλπ. Θα το δω και θα σας πω μελλοντικά. Για τα μαλλιά δεν νομίζω να το χρησιμοποιήσω, γιατί έχω ακόμη το λαδάκι της κεραστάς. Σίγουρα όμως θα το βάλω στο σώμα και ενδέχεται και στο πρόσωπο, δεν ξέρω. Είμαι λίγο επιφυλακτική σε αυτό. Στο σώμα πάντως σίγουρα θα το χρησιμοποιήσω, λίγο πιο καλοκαιρινούς μήνες, βέβαια όχι άμεσα. Ωστόσο θέλω να δω πώς θα δουλέψει. Τώρα που το σκέφτομαι μπορώ να το βάλω και στα μαλλιά, γιατί όχι, να δω πώς θα πάει. Και εφόσον μου αρέσει θα πάρω και την κανονική συσκευασία. Κορίτσια μου, αυτό ήταν το σημερινό βιντεάκι. Δεν ήταν πάρα πολύ μεγάλο, αλλά σας εξήγησα ότι τα προϊόντα δεν ήταν τόσα πολλά. Ελπίζω να σας άρεσε και να σας φάνηκε χρήσιμο πάνω απ' όλα. Εφόσον σας άρεσε μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι, και για όσους θέλετε περισσότερα υπάρχει Facebook και Instagram, μπορείτε να με ακολουθήσετε και εκεί. Ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα. Επειδή μου τυχαίνουν πολλές αναποδιές, δεν λέω τίποτα για το χρόνο που θα ανεβάσω το επόμενο βίντεο. Ελπίζω να είναι σύντομο πάντως. Από μένα φιλιά πολλά, να περνάτε όμορφα και τα ξαναλέμε.